ποιος είσαι. Δεν αντέχουμε άλλο. Τι λες, Πιτ? Ίσως είναι ώρα να δεις πως είναι να είσαι στο κέντρο της προσοχής. Έλα, Πιτ. Δείξε στα παιδιά. Μπορείς να κρύβεσαι μια ζωή ή να ζήσεις. Τώρα ή ποτέ. Το ήξερες? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι ο νεαρός? Είναι ο Πιτ. Ο Πιτ Άιρι. Ο Πιτ. Σκίζεις, Πιτ. Ο μικρός πάει του κοτοπλωτέλεια. Πώς το κατάλαβες? Η μαγεία είναι στο μυστήριο. Το είπε στο Αντώνη, δεν το θυμάσαι? Οι οπαδοί σου σε φωνάζουν. Ξανά. Μπράβο, Πιτ. Είναι μέσα. Κερδίσαμε. Πειράζει που είμαι εγώ. Τι, σε λατρεύουν. Βάλε το κεφάλι. Πήραν μέρος οι ηθοποιοί Στέλιος Ψαρουδάκης, Ακίνδυνος Γκίκας, Μαριάννα Παπασάβα, Ηλίας Ζερβός, Αφροδίτη Αντωνάκη, Ζωή Κατσάκου. Σκηνοθετική επιμέλεια Ακίνδυνος Γκίκας. Μετάφραση Φωτεινή Φιλιππίδου. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Sierra Post.